Γεια σου παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Brookhaven και θα σας δείξω μυστικά. Πάμε, μπαίνουμε. Πάμε. Μπήκαμε. Το πρώτο μυστικό είναι στο νοσοκομείο. Το πρώτο μυστικό είναι στο νοσοκομείο. Οπότε πρέπει να πάρουμε ένα αμάξι. Έλα ρε. Όρτωσε. Σε παρακαλώ. Θα πάρουμε ένα skateboard. Και πάμε. Να το. Εδώ είναι. Σήμερα θα σας δείξω εδώ πέρα ένα μυστικό. Το πρώτο μυστικό είναι εδώ. Πρέπει να ανέβεις. Κάτσε. Πρέπει να ανέβεις και να μπεις εδώ μέσα. Και δες. Εδώ πέρα έχει πράγματα. Και έχει εδώ πέρα πεταμένα πράγματα. Πάμε. Εδώ πέρα έχει ένα πράσινο πτώμα. Και εδώ. Εδώ πέρα πρέπει να πατήσεις αυτό. Και θα πιάσει φωτιά. Δείτε. Πιάνει φωτιά. Αυτό. Και εδώ πέρα κάνει περίεργους ήχους. Έχει πολύ περίεργους ήχους. Να δείτε φωτιά. Τώρα θα σας δείξω και έναν άλλον τρόπο για να ανεβείτε εδώ. Ένας άλλος τρόπος για να ανέβετε εδώ πρέπει να είναι αυτός. Πρέπει να πάρεις τη σκάλα. Πού είναι η σκάλα? Πρέπει να πάρεις τη σκάλα και να τη βάλεις. Όχι εδώ. Εδώ. Και κάπως να ανέβεις. Περιμένετε, δεν την έχω βάλει καλά. Τώρα είναι καλά. Πάμε. Και κάπως έτσι ανεβαίνετε από εδώ. Επόμενο μυστικό. Επόμενο μυστικό. Θα σας δείξω και ένα κόλπο με τη μηχανή. Πάτε απλώς στον τοίχο και κάνετε σούζα. Κάπως. Πάμε. Επόμενο μυστικό είναι εδώ. Επόμενο μυστικό είναι εδώ. Εδώ. Δείτε. Εδώ πέρα είναι RIP. RIP, Dad RIP, Sofija RIP, My Sister Jane RIP και Game Queen with Thumbs Clone Down RIP. Και εδώ πέρα με πας εδώ πέρα στον τάφο αυτής και πας πάνω της, πέφτεις στον τάφο μέσα. Δείτε. Έπεσες μέσα στον τάφο. Και άμα το πατήσεις πάνω του, κάνει έναν θόρυβο. Άμα το πατήσεις κάνει έναν θόρυβο.
Πάμε. Πάμε. Το επόμενο μυστικό είναι στην τράπεζα. Πρέπει να πας στην τράπεζα και θα σας δείξω τώρα πως μπορείς να κλέψεις μια τράπεζα. Εδώ πέρα το επόμενο μυστικό είναι στην τράπεζα. Εδώ πέρα θα βάλουμε αυτή την κάρτα εδώ πέρα. Πρέπει να πάρεις και την άσπρη. Πρέπει να πάρεις και την άσπρη κάρτα. Να την πήραμε. Πατάς εδώ, μπαίνεις, πατάς εδώ. Πατάς εδώ και θα ανεβείς. Ή εδώ. Πάμε. Ανεβήκαμε. Και εδώ. Πατάς εδώ με την άσπρη την κάρτα. Μετά πρέπει να πας εδώ. Πρέπει να πας να περάσεις τα λέιζερ. Όχι. Πάμε. Έλα ρε. Έλα. Περιμένετε λίγο να το περάσω. Είναι σπαστικό. Να το ξέρετε. Είναι πολύ σπαστικό. Πώς ρε φίλε. Έλα. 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 Ναι. Και εδώ πέρα βάζεις την άσπρη κάρτα. Βάζεις την άσπρη κάρτα. Έλα. Άνοιξε ρε. Άνοιξε. Κάπως εδώ βάζεις νομίζω την άσπρη κάρτα. Βάλτη. Θα μου σπάσει τα νεύρα. Νομίζω εδώ πέρα πρέπει να πάρεις αυτό. Παίρνεις αυτό. Inventory. Πρέπει να το σπάσεις. Πρέπει να μπεις εδώ. Πρέπει να μπεις εδώ. Δεν θυμάμαι πολύ καλά πώς το περνάμε. Μπορείς να το βρεις μόνος. Αλλά εγώ δεν μπορώ να το περάσω. Έχω ξεχάσει τώρα. Έχω ξεχάσει. Έλα. Μπες ρε. Ναρούτο. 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 Πού είσαι? Μπες λίγο Brookhaven. Να δείξεις το μυστικό με την τράπεζα. Περιμένετε, θα μπει και ο Ναρούτο τώρα. Έλα ρε, 10 ώρες.
Η αστυνομία! Η αστυνομία! Ναι! Η αστυνομία! Παιδιά! Έλα στην τράπεζα, ρε! Ναι. Μπες μέσα γρήγορα. Μπες μέσα, ρε φίλε, έλα, θα ώρες. Μέσα, στο μουστικό, που παίρνεις τις βαλίτσες. Πού σε ρε Νάρουτο, γκόμενε, σκέτς βίντεο. Παιδιά, εδώ πώς βλέπετε εδώ πέρα έχω να... Έλα μπες, κοντούλη. Έλα, περίμενα. Περίμενα. Έλα, πες. Θα το σπάσω. Ωραία. Εδώ πέρα βάζουμε μια βόμβα. Πού είναι η βόμβα? Νάτι. Βάλε μου ρε φίλε μια βόμβα. Εδώ. Άνοιξε. Και κάπως έτσι παίρνεις αυτή εδώ πέρα τη βαλίτσα. Την πήραμε. Τρέχτε. Περίμενε ρε. Πού πάμε? Ωραία, και εδώ πέρα πρέπει να βάλω φαντάζομαι αυτό. Σφυρί. Πού είναι το σφυρί? Πάμε. Σπάσε. Έσπασε. Πάμε. Σπάσε. Εντάξει. Και κάπως έτσι παίρνουμε και το δεύτερο σακίδιο. Πάμε. Πού μπήκες ρε? Εδώ. Πάμε. Θέλει δύο. Βάλω. Πάμε. Πάω. Πάμε. Το παίρνω. Και κάπως έτσι κλέβετε την τράπεζα. Και κάπως έτσι κλέβετε την τράπεζα, παιδιά. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.